Ονομάζομαι Κατερίνα Λέικα και σήμερα θα παίξω κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που έχετε ακούσει. Ίσως είναι λίγο πένθυμο. Απλά θα ήθελα να το αφιερώσω το συγκεκριμένο σε ένα άτομο το οποίο δεν βρίσκεται πια εδώ και συγκεκριμένα στη γιαγιά μου, που έχει εδώ 10 χρόνια. Μου μεγάλωσε. Μόνο αυτό θα πω, οπότε εντάξει, μην κόψω τις βλέπεις. Λέγεται Μάνα και είναι σχετικά μικρό. Μάνα, στα γόνατά σου πια δεν θα καθίσω. Μήτε στον κόρφο σου, ίσιο θα ψάχνω να βρω. Μάνα, δεν θα με δεις πια να ξαναδακρύζω. Κάθε φορά που θαρώ, πως σου κρύβω κάποιο μυστικό. Μάνα, είναι ο κόσμος μεγάλος και κακός. Πώς μ' άφησες ξοπίσω, το χέρι σου πια δεν θα κρατώ. Μάνα, στην πορδιά σου σκόρπια τα ρόδια και τα αρώματα που μαζεύαμε κάθε Σεπτέμβρη πριν χτυπήσει το κουδούνι. Πουρνό, πουρνό. Μάνα, μυρολόγια 1000 μίλια στην πόρτα. Τόσοι άνθρωποι έχουν έρθει να σε επισκεφτεί. Σήκω να τους δεις. Μάνα, 2 φορές πέθανα την ημέρα που γεννήθηκα και τη στιγμή που σ' άφησα.